Πίσω. Τώρα. Καλησπέρα. Αστυνομία. Ναι. Όλη η κοινωνία έχει κάνει φασαρία. Τι είναι αυτό, χαμηλό του μισθού. Σοβαρά, πήγαινε χαμηλό του μισθού. Τι πρέπει να εδώ, τι κάνεις εδώ μέσα. Προσπαθώ να έρθω τον Αργυλέ να πω. Τι κάνεις εδώ, γιατί είναι αυτά εδώ πέρα. Μην τυχόν και ερωτικό, δεν έχει πάψει. Τώρα. Τι είναι, γεύση για τον Αργυλέ είναι. Τι το πετάς έτσι, έκανε 4,5 ευρώ. Βολώσε το. Εντάξει, συγγνώμη. Ούτε την ώρα δεν ξέρεις που κάνεις φασαρία. Όλη η κοινωνία έχει πάρει τηλέφωνο. Εντάξει, αστυνόμε, συγγνώμη να. Έχασα. Λοιπόν, έτσι να ακούσω παράπονο από την κοινωνία, έχει πάει μέσα κατευθείαν. Το λέω από τώρα. Εντάξει, αστυνόμε, συγγνώμη. Κύριε αστυνόμε, μήπως έτσι ελεύθερο. Πες σε κάτω, τώρα. Δεν το κάνετε πρώτα. Να πάρω γεύση για τον Αργυλέ. Να πάρεις γεύση, σηκώ πάνω. Μπρος τώρα πάνω. Εντάξει, χαλάρωσε κύριε αστυνόμε τώρα. Πίσω τα χέρια. Τώρα με σκοτώσει κύριε αστυνόμε. Πίσω τα χέρια. Από εδώ. Στον τοίχο. Άκουσε τι χέρια. Τι να τα... 23. Έχω σύλληψη. Τι σύλληψη κύριε αστυνόμε τώρα. Μέσα θα πας ρε, μην μιλάς ρε. Πίσω το χέρι. Πίσω και τ' άλλο. Πίσω ρε λέω. Πάμε μέσα. Στην τάρα περιπολικό. Στο ήλιο. Μέσα στην αστυνομία. Τώρα. Το ένα ευρώ μου το Προχώρα σου.